Όλοι λένε πως για να φτιάξεις ένα επιτυχημένο προϊόν πρέπει να είσαι expert. Εγώ θα σου δείξω πως με AI, λίγη τρέλα και μια ιδέα από το TikTok θα καταφέρουμε μέσα στους επόμενους μήνες να παράξουμε εκατοντάδες χιλιάδες δολάρια σε revenue. Το product το οποίο θα φτιάξουμε αυτή τη φορά αφορά ένα ακόμα Telegram bot. Όπως σας εξήγησα και στο προηγούμενο βίντεο, πριν φτιάξεις μια οποιαδήποτε startup, πρέπει να βρεις το κοινό στο οποίο θα απευθύνεσαι. Αφού λοιπόν η τελευταία μας startup, το Spybox, κατάφερε και τα πήγε τόσο καλά και πλέον γνωρίζουμε καλά τη μέθοδο της επιτυχίας, ποιοι είμαστε εμείς για να μην το επαναλάβουμε. Αυτή τη φορά η ιδέα προήλθε από μια άλλη γνωστή πλατφόρμα, το TikTok. Σίγουρα όλοι κάποια στιγμή στη ζωή σας, ενώ κάνετε scroll στο TikTok, θα έχετε έρθει αντιμέτωποι με ένα από τα πολλά καθημερινά live battles που γίνονται, καθώς και θα έχετε δει πόσα χρήματα ξοδεύονται σε αυτά. Οπότε η ιδέα ήταν τι και αν μπορούσαμε να φέρουμε αυτό το είδος μονομαχιών στα crypto communities. Άρα λοιπόν έχουμε ήδη το στοχευμένο κοινό μας, οπότε ήρθε η ώρα να χτίσουμε το προϊόν μας. Αρχίζοντας από το branding, χρειαζόμασταν κάτι μικρό, κάτσι και πρωτότυπο, παράλληλα όμως να ταιριάζει και στο χώρο στον οποίο βρισκόμαστε. Η λέξη που μας ήρθε αρχικά ήταν η λέξη battle, το οποίο περιγράφει απόλυτα το προϊόν μας. Και εμπνευσμένη από την διάσημη κρύπτο πλατφόρμα του PAMFAN, το νέο όνομα της πλέον καινούργιας μας startup θα λέγεται Battle.fan. Στα χρώματα επιλέξαμε το συνδυασμό μαύρο-κόκκινο-μπλε, καθώς αντικατοπτρίζει τέλεια την επιθετικότητα και την ανταγωνιστικότητα που θέλουμε να προβάλλουμε ως ένα battlebot. Αν και αυτές οι λεπτομέρειες μπορεί να φαίνονται τώρα αμιλητές, δεν είναι. Θα πρέπει καθ' όλη την παρουσία του προϊόντος μας στα social media να χρησιμοποιούμε συνεχώς μοτίβα τα οποία θα μας παρέχουν αναγνωρισιμότητα. Καθ' όλη την διαδικασία στισίματος καθώς και δημιουργίας της νέας μας startup έπαιξε καθοριστικό ρόλο η χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Από το να μας εμπλουτίσει την κεντρική ιδέα μέχρι και να μας βοηθήσει στο ίδιο το product building. Ερχόμενοι στο website μας, μπορούμε να δούμε πόση λεπτομέρεια και customization έχει δοθεί. Σίγουρα όποιος το έβλεπε θα έλεγε πως το έχει φτιάξει κάποιος επαγγελματίας. Στην πραγματικότητα το έφτιαξε ο ίδιος ο Γιάννης με τη βοήθεια AI. Αλλά θα δείτε τον ίδιο τον ειδικό να μιλάει σχετικά με αυτό στη συνέχεια του βίντεο. Πάμε τώρα λίγο να εστιάσουμε στο development του προϊόντος. Το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να αναπαραστήσουμε οπτικά το bot σαν ιδέα. Το UI του, το πώς θα λειτουργεί, καθώς και πώς θα είναι δομημένο. Το visual concept δηλαδή, με τη χρήση κάποιων mockups. Στην προκειμένη περίπτωση συγκεκριμένα, σχεδιάσαμε τη φωτογραφία που πάνω έχει όλες τις πληροφορίες και από κάτω όλες τις διαθέσιμες επιλογές. Ολικά αυτό θα είναι το προϊόν μας, το Battle.fan, το οποίο θα μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε αυτά τα live battles integrated στο Telegram. Οπότε τι μένει, να γράψουμε τον ίδιο τον κώδικα, ώστε αυτό που βλέπουμε σαν εικόνα να είναι και εξίσου λειτουργικό. Σε αυτό αρχικά συντέλεσε ο developer που είχε κάνει develop το Spybox, αλλά έχει αρκετά ενδιαφέρον το πώς πήρε τροπή η όλη διαδικασία, καθώς πλέον το development γίνεται από τον ίδιο τον Γιάννη, κάνοντας vibe coding. Ο Γιάννης δεν είναι κάποιος εξειδικευμένος developer, παρόλα αυτά χρησιμοποιώντας τις γενικές γνώσεις που πρέπει να έχει ένας leader, καθώς και με τη μέγιστη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, καταφέρνει ο ίδιος και δημιουργεί features και updates που χρειάζεται το ίδιο το bot. Όπως καταλαβαίνετε, οι εποχές έχουν αλλάξει και οι δυνατότητες που μας δίνει πλέον η τεχνητή νοημοσύνη είναι αμέτρητες. Από εδώ έχουμε τον Γιάννη. Ο Γιάννης, για όσους θυμάστε και από το προηγούμενο βίντεο, είναι ο κύριος συνεργάτης μου, ο mastermind πίσω από τις ιδέες που είχαμε και για το Spybox και για το bot που χτίζουμε τώρα. Λοιπόν, πες μας Γιάννη, πότε και πώς ξεκίνησες με την επιχειρηματική σου δραστηριότητα? Ωραία. Πώς ξεκινήσαμε? Ήμουνα περίπου 13 με 14 χρονών όταν ξεκίνησα. Θυμάμαι είχα τρελό πάθος με το gaming τότε. Έπαιζα Lineage πάρα πολύ σε αυτή την ηλικία. Και είχα μια μανία του να φτιάχνω πράγματα γενικά και στον υπολογιστή. Και είχα πάρει την απόφαση να φτιάξω το δικό μου σερβερ τότε. Και θυμάμαι την πρώτη φορά που υπήρχε ένας άκυρος που ήταν διατεθειμένος να μου δώσει 200 ευρώ για να πάρει εξοπλισμό μες στο game. Οπότε ναι, αυτό ήταν, θυμάμαι έτσι, το σημείο που λέω OK, θα κάνω κάτι στο ίντερνετ γενικά. Θα ασχοληθώ με το ίντερνετ και το επιχειρήν. Έτσι είναι. Η πραγματικότητα είναι ότι οι περισσότεροι βασικά ξεκινήσαμε από το gaming και εγώ ίδιος θυμάμαι δηλαδή τον εαυτό μου όταν μπήκα στο χώρο του ίντερνετ. Μπήκα μέσω του gaming, ξεκίνησα 13 χρονών, έφτιαξα την πρώτη e-sports ομάδα. Δηλαδή θυμάμαι από μικρός ότι πάντα, ενώ ακολουθούσα τους φίλους μου και παίζαμε gaming, ήθελα να κάνω κάτι το διαφορετικό, το αντισυμβατικό, δηλαδή να το πάω ένα βήμα παραπέρα. Και μετά συνέχισα και εγώ γενικά με servers, με GTA κτλ. Οπότε ναι, πιστεύω είναι μια κοινή αρχή που έχουμε οι περισσότεροι. Με τον Γιάννη να πω εδώ ότι γνωριστήκαμε περίπου πριν 1,5 χρόνο,
μέσω μιας ελληνικής πλατφόρμας. Να την πούμε, οι περισσότεροι την ξέρετε, είναι το Conclavio. Σωστά. Αν και πλέον δεν είμαι στο Conclavio, να πω κάπου εδώ big respect και στο Δαμιανό και στο ίδιο το Conclavio για αυτό που έχει χτίσει, καθώς δίνονται ευκαιρίες σε νέους σαν εμάς να δικτυωθούν, να κάνουν διασυνδέσεις, κυρίως, που είναι το πιο σημαντικό και πιστεύω και ότι είναι ο λόγος για τον οποίο αξίζει να μπαίνεις σε τέτοιες κοινότητες και να πληρώνεις, να επενδύσεις κάποια χρήματα. Με όποιον μιλάς, αυτό γίνεσαι. Δηλαδή, αν έχεις μια ομάδα ατόμων δίπλα σου που έχετε το ίδιο vision, βοηθάει πάρα πολύ αυτό το πράγμα στο να το πετύχεις. Ναι, θυμάμαι συγκεκριμένα η διασύνδεσή μας ήταν η εξής. Είχες στείλει ένα μήνυμα με μια επιχειρηματική ιδέα που είχες πριν από το Skybox. Την οποία αυτό που έκανα ουσιαστικά ήταν απλά να στείλω μήνυμα, γιατί αναγνώρισα εξ αρχής το πόσο valuable ήταν αυτά που έλεγες και είδα εξ αρχής τις ιδέες που είχες, πόσο στέκουν και πόσο υλοποιήσιμες μπορούν να γίνουν. Και απλά αρχίσαμε να ανταλλάσσουμε ιδέες. Φτιάξαμε στην αρχή το Spybox, συγκεκριμένα πριν ένα χρόνο. Έτσι. Έχει εξελιχθεί έως σήμερα και τώρα πάμε να χτίσουμε και χτίσαμε βασικά το νέο προϊόν για το οποίο πρόκειται κιόλας αυτό το βίντεο, το Battle.fan, έτσι. Οπότε θες να μας πεις κάπου εδώ κιόλας πώς γεννήθηκε η ιδέα για το Battle.fan. Εννοείται. Λοιπόν, το Battle.fan είναι ένα εν ολίγης μποτάκι αυτό όπως το Spybox που θέλαμε να φέρουμε εμείς τα TikTok Live Battles στο Telegram. Η ιδέα ήρθε από εκεί δηλαδή, από το TikTok. Και εμείς με αυτό το μποτάκι θα επιτρέψουμε σε κοινότητες να μπορούν να κάνουν battle μεταξύ τους. Και είναι κάτι που δεν υπάρχει στο Telegram, δεν υπήρχε αυτό το option, οπότε λέμε και με την όλη τεχνογνωσία που έχουμε μέχρι στιγμής με το Spybox να το υλοποιήσουμε. Καθώς βλέπουμε πάρα πολύ να γίνεται χαμός στο TikTok, δηλαδή τα ποσά που πέφτουν στο TikTok από random κόσμο σε creators είναι τεράστια. Ακριβώς. Πήραμε την ιδέα από το TikTok, αφού είδαμε ότι είναι κάτι το οποίο μαζεύει πολλά χρήματα και σκεφτήκαμε γιατί δεν το μεταφέραμε στο νης του crypto, όπου χαλιούνται πάρα πολλά έτσι, χρήματα. Αρχικά το Battle βασικά δημιουργήθηκε από τον ίδιο τον developer, ο οποίος έφτιαξε το Spybox. Πλέον όλα τα updates και γενικότερα τα αναλαμβάνεις εσύ με τη χρήση του AI, οπότε πες μου γι' αυτό το πώς το ανέλαβες. Με το Spybox, όπως είπες πάρα πολύ σωστά, η συνεργασία έγινε με έναν developer, τον Θοδωρή, τον οποίο τον βρήκα στο Upwork. Το Spybox έγινε εξ ολοκλήρου από τον Θοδωρή, στο coding κομμάτι, αλλά στο κομμάτι του Battle.fan που είναι το καινούριο, πάλι το ξεκίνησε αυτός, το έφτασε ας πούμε στο 70% περίπου και μετά, όπως ξέρουμε όλοι, έχει εμφανιστεί πλέον το AI που είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο και με την χρήση κάποιων εργαλείων πλέον μπορώ και εγώ τοποθετώ κάποια features και έχει κάνει τη δουλειά μου πάρα πολύ πιο εύκολη, καθώς τώρα δεν χρειάζεται να επικοινωνώ για το κάθε μικρό πράγμα στον Θοδωρή, μπορώ μόνος μου δηλαδή να ανοίγω το code editor, να μιλάω με το agent όπως λέγεται και στο Cursor που είναι το πρόγραμμα που με αφήνει να κάνω αυτές τις δουλειές, να δουλεύω με το AI και κατευθείαν πάει και προσθέτει το feature που ζητάω, που είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Οπότε από αυτό και μόνο καταλαβαίνουμε πόσο οι καιροί έχουν αλλάξει εντελώς και πόσο μάλλον όσο συνεχίζουν να εξελίσσονται τα πράγματα, η τεχνολογία και το AI, πολλές δουλειές όπως ας πούμε είναι το programming, δυστυχώς θα αποχαιρετήσουν ή θα πάρουν άλλη τροπή, έτσι. Καθώς οι προγραμματιστές θα κληθούν να διαχειρίζονται την τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε είναι σημαντικό όσοι γενικά ασχολείστε με το κλάδο να κάνετε μια σκέψη για το μέλλον σας και πώς θα εξελιχθεί αυτό, έτσι. Είναι απίστευτο το εργαλείο. Πρέπει, θεωρώ, όσοι ασχολούνται online να δοκιμάσεις να σκεφτείς πώς μπορείς να ενσωματώσεις το AI στη δουλειά σου. Επειδή πραγματικά εγώ προσωπικά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ στα κείμενα, στο να αναπτύξω μια ιδέα, στο να ρωτήσω το ChatGPT, ας πούμε, OK, έχω αυτή την ιδέα με το Battle.fan. Τι μου λείπει, τι μπορώ να προσθέσω, είναι καλή ιδέα, είναι κακή ιδέα. Πάντα είναι σαν ένας extra business partner που μπορείς να επικοινωνείς και να σου εμπλουτίζει την ιδέα πάρα πολύ καλά και γρήγορα, έτσι με τη μία, χρειάζεται να περιμένεις. Είναι ακραίο πραγματικά, καθώς θυμάμαι τον πρώτο καιρό που άρχισες να χρησιμοποιείς το AI. Θυμάμαι χαρακτηριστικά που έκανες το coding με το AI, το vibe coding το λεγόμενο, και εγώ έλεγα τι κάνει, γιατί τρώει το χρόνο του έτσι, δηλαδή απλά δώσε κάποια εξτρά λεφτά στον developer να τελειώνουμε λίγο πιο γρήγορα και ασχολήσουμε με πιο σημαντικά θέματα. Αλλά εν τέλει είδα πραγματικά και δεν το πίστευα, η πραγματικότητα είναι ότι είχε αποτέλεσμα και πλέον ερχόμαστε και σε πιο γρήγορα updates και χωρίς να έχουμε περιττά κόστη, έτσι. Όταν έχεις ένα developer με τον οποίο πρέπει να συνεργαστείς για να φτιάξεις το project σου, αρχικά πας με το δικό του χρόνο, έτσι, που δεν ξέρεις τώρα, ανάλογα είναι το κάθε άτομο. Επίσης, δεν μπορείς να κάνεις σπατάλες. Η κάθε ώρα που σπαταλάει ο developer κοστίζει. Όταν του πω κάτι
και δεν είναι ακριβώς αυτό που ήθελα και σπαταλήσει πάρα πολλές ώρες να το κάνει και εν τέλει δεν βγει στο live προϊόν επειδή απλά δεν το είχαμε σκεφτεί πάρα πολύ καλά, χαλάσαν πάρα πολύ χρόνο. Και αξίζει επίσης να αναφέρω και την δημιουργία του website, καθώς όπως και θα είδατε στο ίδιο το βίντεο, το website είναι αρκετά custom, με αρκετές λεπτομέρειες και πράγματα τα οποία ένας οποιοσδήποτε WordPress, ας πούμε, developer δεν μπορεί να υλοποιήσει ή θα είναι πολύ δύσκολο να υλοποιήσει και πόσο μάλλον θα σου ξοδέψει αρκετά χρήματα. Και όταν κιόλας είδα τον Γιάννη να το φτιάχνει αυτό με την Χρυσού AI, πραγματικά έπαθα πλάκα και λέω εδώ είναι το μέλλον. Ναι. Αυτό το site το συγκεκριμένο, το bad.fan, που είναι btl.fan, πραγματικά χρειάστηκε 3 ώρες. Έγινε μέσω της σελίδας lovable.dev. Πληρώνεις, είναι monthly, νομίζω κάνα 20 το μήνα. Σου δίνει κάποια credits και μιλάς με το AI και λες ακριβώς αυτό που θες να κάνεις. Οπότε έγινε με το Lovable πάρα πολύ γρήγορα. Και να ξέρετε πως ό,τι δείχνω εδώ στο YouTube είναι πραγματικά το τι έχουμε κάνει και το τι έχει δουλέψει για μας, οπότε είναι πράγματα εφαρμόσιμα και όχι απαραίτητα θεωρητικά. Όταν δημιουργείς αρχικά μία μικρή startup, πρέπει να βεβαιωθείς πως είναι πλήρως λειτουργική πριν την διανέμεις στο ευρύ κοινό. Να κάνεις δηλαδή αυτό που ονομάζουμε beta testing. Γι' αυτό είναι σημαντικό στην αρχή να βάλεις φίλους και γνωστούς ώστε να τεστάρουν το προϊόν με κάθε πιθανό και δυνατό τρόπο. Αυτό κάναμε κι εμείς. Δεχόμενη βοήθεια από το ίδιο το Spybox Team, καταφέραμε και τεστάραμε το Battle και κάθε λειτουργία του, καθώς και κάθε πιθανό συνδυασμό χρήσης. Έτσι, πλέον είμαστε σίγουροι για το προϊόν μας και είμαστε έτοιμοι να το προωθήσουμε. Παρ' όλα αυτά, πάντα εννοείται υπάρχει το ενδεχόμενο για μελλοντικά bugs, απλά εμείς προσπαθήσαμε να το ελαχιστοποιήσουμε για να νιώσουμε κι εμείς οι ίδιοι πιο άνετοι. Σήμερα λοιπόν, ημέρα 14 Απριλίου και ώρα 12 το πρωί, το Battle.fan είναι έτοιμο να βγει στην αγορά, καθώς και να αρχίσει σιγά σιγά την πρόθεσή του. Δεν επιδιώκουμε εννοείται κατευθείαν να κάνουμε το BAM, καθώς θέλουμε όλη η διαδικασία να είναι διαχειρίσιμη και όπως σας είπα κιόλας και στο προηγούμενο βίντεο, δεν είναι απαραίτητο να τα έχεις λυμμένα όλα από την αρχή. Λοιπόν, η μέρα σήμερα είναι Δευτέρα, 14 Απριλίου, ώρα 11 και 27 το βράδυ. Σήμερα λανσάραμε το Battle.fan, ήταν η πρώτη μέρα. Στην πραγματικότητα δεν έγινε κάποιο οργανωμένο launch που συνοδευόταν από marketing. Απλά αυτό που κάναμε είναι να το κάνουμε public, δηλαδή ο καθένας να μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Δεν είχαμε καθόλου marketing, ούτε είχαμε κάποιο μεγάλο push και μπορέσαμε κιόλας στην πρώτη μέρα, μπήκαμε στα πρώτα 2 groups. Αυτό έγινε με word of mouth μέσα από κάποιους από τους πολιτές μας, χωρίς να το πουσάρουμε, απλά περισσότερο για test, για σκοπούς testing. Αφόσον το τεστάραμε και εμείς οι ίδιοι βέβαια, και το εξωπραγματικό και ο λόγος για τον οποίο γυρνάω το συγκεκριμένο βίντεο είναι ότι θα δούμε εδώ με τα 2 κιόλας πρώτα groups που προσθέθηκε το Battle.fan, κάναμε και τα πρώτα 2 sales. Βλέπουμε εδώ συγκεκριμένα τα sales τα επιβεβαιωμένα είναι αυτό εδώ, $15.99 και αυτό εδώ, $39.99. Οπότε έχουμε σύνολο $55 μέσα σε μία ώρα έγιναν αυτά τα δύο, στις 10:37 και στις 10:57, σε 10 λεπτά, που είναι πραγματικά απίστευτο και δείχνει πάρα πολλά πράγματα για το adoption και πώς πραγματικά sky's the limit για αυτό το project. Όλο το team έχει πάρα πολύ ψηλές προσδοκίες και πιστεύω ότι θα πάει τάπα. Εμείς σήμερα χτίζουμε ένα λειτουργικό προϊόν με κάποιες ιδέες και κάποιους πόρους. Και είμαι σίγουρος πως σε μισό χρόνο από τώρα θα έχουμε καταφέρει και θα έχουμε εφαρμόσει πράγματα που αυτή τη στιγμή δεν μπορώ ούτε καν να φανταστώ. Αν λοιπόν έφτασες μέχρι αυτό το σημείο του βίντεο, βεβαιώσου πως θα κάνεις μια εγγραφή, καθώς τώρα αρχίζουν όλα.